Όχι. Ναι, το δούμε. Πόσο είναι αυτή η ταινία? Το σήμα είναι ποιοι δεν κοιμηθήκανε το μεσημέρι και απάνω τους. Για να φαίνεται ότι ο μάστορος είναι... Στο ζουμάρισμα όμως καθαρίζει μόνη της. Κοίταξε, δεν έχει... Λίγο θέλει καθάρισμα, δεν θέλει πολύ. Μονάτσα, ωραία. Ωραία σήμερα. Εγώ τι να σου πω, απάνω φυσούσε πάρα πολύ. Και λέω, φυσούσε. Ναι, ρε παιδάκι. Νοτιά ή βορειά? Βορειά, στην ώρα που έφευγα. Γραίος. Εδώ είναι νοτιά από το πρωί, δεν έχει αλλάξει. Πού είναι νοτιά? Και πού η σημαία κοιμάτιζε τελείως απάνω, Δεν είναι νοτιά, γραίος. Γραίος, έτσι. Τους δίσκους τους πήρε. Γιάννη! Τους δίσκους τους πήρατε, τους πήρατε. Τι κάνει, ζουμάρι. Άκου ζουμάρι. Πού πήγε ο Τζαπάνος? Μην μιλάτε ρε παπά, φαίνεται σκηνοθετημένο έτσι. Μάλλον μας πήρε είδηση.
και εδώ είναι πολύ ωραία που σκάει. Τώρα είναι και λουλούδια. Γεια σου Βαρβέρο. Μέσα είναι. Βάλει και τον πάτερ μέσα. Εντάξει, εδώ ύπος, Ομορφιά φέρνει τώρα. Εγώ σήμερα είδα στην πλάζα έναν με κόκκινα μαλλιά. Τι πράγματα. Αγαπητοί φίλοι, όλοι οι φρέρ της κοινότητας του Πειραιά και της Ήρου σας καλωσορίζουν σήμερα στο Μέγα Γιαλό και σας ευχαριστούν που ήρθατε για να γιορτάσουμε όλοι μαζί. Ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά έχει τις δικές της φροντίδες. Φτάνουν οι έγνοιες της κάθε μέρας.
Εκ πρώτης όψεως αυτό φαίνεται απλό και συνηθισμένο, στην πραγματικότητα όμως είναι μια άσταση. Μόνο όμως η παρούσα, οποιαδήποτε δουλειά και αν κάνουμε, οποιοδήποτε πόνο και αν υποφέρουμε, όλα μπορούμε να τα εκτελέσουμε μόνο για μια μέρα και μάλιστα αρκετά εύκολα. Το δύσκολο είναι να ξαναρχίζει κανείς κάθε μέρα με την ίδια όρεξη και την ίδια προσκαρτερία, πράγμα το οποίο πέτυχε ο Άγιος Μενήλδος στη ζωή του. Ας ζητήσουμε λοιπόν και εμείς σήμερα από τον Άγιο ή να καταξιωθούμε να τελέσομεν την Θείαν Μυσταγωγίαν. Ο Αποσταλής να θεραπεύσει τους συντετριμμένους την καρδίαν, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον. Ο ελθόνη να καλέσεις τους αμαρτωλούς, έβης υπερ ημών, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον. Ήθε ο παντοδύναμος Θεός να ελεήσει μας και συγχωρήσας τας αμαρτίας ημών, να οδηγήσει μας εις ζωήν την αιώνιον. Ανθρώπης ευλογία, υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν. Ελέησον ημάς, ο Εύρον, τας αμαρτίας του κόσμου, πρόσδεξε την ελέησιν ημών ημάς, ότι εσύ μόνος Άγιος, Συ μόνος Κύριος, Χριστός Ιησούς Χριστός. Εξαίρετον παιδαγωγών ανέδειξας, και του Όνης του Χριστού του Υιούς, τους κριτάς και τους γραμματείς αυτών και παρουσιάστησαν έμπροσθεν του Θεού. Και είπεν ο Ιησούς προς πάντα των λαών, «Εάν δεν αρέσει εις να λατρεύετε τον Κύριον, εκλέξατε σήμερον ποιον θέλετε να λατρεύετε, ή τους θεούς τους οποίους Ευχαριστούμε, Κύριε. Οι ταπεινοί θα ακούσουν και θα γαλιγάσουν. Γεύετε και είδετε ότι αγαθός ο Κύριος. Οι οφθαλμοί του Κυρίου επί τους δικαίους και τα ότα αυτού προς την κραγήν αυτών. Μνήμην των Γεύετε και είδετε ότι αγαθός ο Κύριος. Ο Κύριος είναι πλησίον των συντετριμμένων την καρδίαν και σώζει τους διαφελούντας εν αποθαρρύνση. Γεύετε, Τούτον θα συντρίβει. γεύετε και είδετε ότι αγαθός ο Την ψυχήν των δούλων του και δεν θα τιμωρηθούν πάντες οι ελπίζοντες επ' αυτόν. Γεύετε και είδετε ότι Ιδίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί, υποτάσσεστε εις αλλήλους, σεβόμενοι των Χριστών. Είναι κεφαλή της γυναικός, καθώς και ο Χριστός κεφαλή της Εκκλησίας. Και αυτός είναι σωτήρ του σώματος. Αλλά
Καθώς η Εκκλησία υποτάσσεται εις τον Χριστόν, ούτω και οι γυναίκες εις τους άνδρας αυτών, σε αυτήν εις αυτόν ένδοξον, την Εκκλησία, μη έχουσαν κοιλίδα ή ρητίδα ή τι των διούτων, αλλά να είναι αγία και άμωμος. Ούτω χρεωστούν οι άνδρες να αγαπούν τα σε αυτόν γυναίκας, σε την εαυτού σάρκα, αλεκτρέφει και περιθάλπει αυτήν, καθώς και ο Κύριος στην Εκκλησία. Επειδή είμαι θα μέλη του σώματος αυτού, εκ της σαρκός αυτού και εκ των οστέων αυτού. Δια τούτο, μέγα, λόγος του Κυρίου. Ευχαριστούμε δώσασι. Κατ' εκείνων των καιρών, ποιος δύναται να ακούσει αυτόν. Ο δε Ιησούς αντελήφθη ότι ο σημερινός λόγος του Θεού που ακούσαμε είναι σκέτη πρόκληση. Πρόκληση ο οποίος τον είχε ελευθερώσει από τη σκλαβιά της Αιγύπτου και τον κατεύθυνε προς τη γη της υπόσχεσης να ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Γιατί όταν όλα πήγαιναν καλά, τότε οι σκέψεις του λαού του Θεού θα λατρεύομεν τον Κύριο, διότι Αυτός είναι ο Θεός ημών. Σταθερή, ειλικρινής, καθαρή απάντηση, η οποία όμως δέσμευε ολόκληρη τη ζωή τους. Γλώσσας, παραδίνοντας κάποιος ήθελε του, όταν τους έλεγε ότι θα δείτε το ιόν του ανθρώπου να επιστρέψει από εκεί που ήλθε. Και ορισμένοι το θεώρησαν να με ακολουθήσει. Γιατί εκείνος ο οποίος με ακολουθήσει έχει υποχρεώσεις, πρέπει να προσφέρει ολοκληρωτικά τον εαυτό του. Και θυμάστε όταν κάποιος νέος τον είχε πλησιάσει και του είχε πει, δάσκαλε, τι να κάνω για να αποκτήσω κι εγώ την βασιλεία. Και στρεφόμενος προς τον νέο, ο Ιησούς του λέει, τότε, αν θέλεις να με ακολουθήσεις και αν θέλεις να είσαι τέλειο, τότε πήγαινε, πούλησε τα υπάρχοντά σου και έλα να με ακολουθήσεις. Εκείνος όμως στράφηκε και έφυγε από εκεί που είχε έρθει. Πέτρου, όταν ο Χριστός του λέει, θέλετε να φύγετε κι εσείς, φύγετε. Και ο Πέτρος, ο θαραλέος και ο δειλός, που άλλες φορές ήταν γεμάτος από φλόγα αγάπη για τον δάσκαλό του, και άλλες φορές δεν τολμούσε και καν να πει ότι είναι μαθητής του και αποστολός του. Εκείνος όμως, εν ονόματι των άλλων των μαθητών και αποστόλων, Κύριε, πού να πάμε? Εσύ έχεις λόγια ζωής αιωνίου. Το ίδιο απάντησε και ο Βενίλδος. Κύριε, έρχομαι σε σένα και προσφέρω ολοκληρωτικά τη ζωή μου, γιατί έχεις λόγια ζωής αιωνίου. Και αυτά τα λόγια, αλλά θέλω να τα προσφέρω και στους αδελφούς μου. Και έψαξε τον καλύτερο τρόπο ή τον τρόπο που τον έλκυε περισσότερο, για να μπορέσει να εφαρμόσει αυτή την υπόσχεσή του και βγήκε στο στη μοναχική κοινότητα των αδελφών των χριστιανικών σχολών, οι οποίοι έχουν τάξει στη ζωή τους να είναι ισόβιοι καθηγητές, ισόβιοι κατηχητές επίσης, ισόβιοι εκπαιδευτικοί, οι οποίοι προσπαθούν με την ανάπτυξη του μυαλού να προσφέρουν για κάποια εξερεύνηση και πάνε να συναντήσουν κάποιο δορυφόρο ο οποίος έχει χαλάσει να τον διορθώσουν. Αυτό βγαίνει από το μυαλό του ανθρώπου, η επιστήμη, η πρόοδος, την οποία χαιρόμαστε. Είναι μέσα στα πλαίσια του ανθρώπινου μυαλού. Εξερευνήσατε την γη, κυριεύσατε την γη του σιτοπλάστης, του πρωτόπλαστους. Αυτή τη στιγμή δεν είναι σε θέση να αντικαταστήσουν την αγάπη. Είναι σίδερα. Αυτά χειρίζονται, λιώνουν και καταστρέφονται. Η αγάπη όμως είναι εκείνη, είναι η αγάπη, ξέρετε τι είναι? Είναι η ατομική βόμβα των είμαστε 2.000 χρόνια και δεν το έχουμε πετύχει. Γιατί ίσως δεν έχουμε προσφέρει ολοκληρωτικά τον εαυτό μας όπως τον Βενίλδο, και είναι λίγοι εκείνοι οι οποίοι έχουν προσφέρει ολοκληρωτικά τον εαυτό τους στον Χριστό και αποτελούν βέβαια το αλάτι της γης, αλλά τόσο είναι πολύ το φύραμα, τόσο πολύ είναι το φαγητό που υπάρχει μέσα στον κόσμο που δύσκολα θα τελέσουμε το μυστήριο της αγάπης.
Γιατί και εμείς απαντήσαμε στον Χριστό, Κύριε, εσύ έχεις λόγια ζωής αιωνίου. Σε σένα τρέχουμε. Σήμερα σε σένα ήρθαμε για να ακούσουμε αυτόν τον λόγο σου. Εσύ έχεις τα λόγια της ζωής της αιωνίου. Και εμείς είμαστε εκείνοι που μέσω των γονέων μας και των αναδόχων μας σε νηπιακή ηλικία δώσαμε υπόσχεση ότι θα είμαστε μαθητές σου. Σε κάποια διαφορετική ηλικία μάλιστα είπα εκείνο το οποίο θέλει ο Χριστός από μας. Είναι να μην απογοητευόμαστε, να μην απελπιζόμαστε. Δεν πρέπει να το αφήνουμε να γίνει χαμένο. Γι' αυτό όταν θα ακούσετε στο τέλος της Θείας Λειτουργίας, ο ίδιος ο Κύριος να σας καλεί και να σας λέει, οι μέλλοντες να κοινωνήσετε προς Θεό. Ως εκποτός Θεών αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ορκηθέντα από όσιον το πατρίδιο τα πάντα εγένετο, των ημάς τους ανθρώπους και για την ελεύθερη σωτηρία, κατελθόντα εκ των ουρανών, σταυρωθέντα και υπερημών επί Ποντίου Πιλάτου, και καθόντα και καθέντα, και αναστάντα την τρίτη μέρα τα καταστραφάς, και ανερχόντα εις τους ουρανούς, και καθεζόμενον ευθυσιών του Πατρός, και πάγνε οξία, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Κυρίου Λάμπη εκπόρε πάντων των αδελφών των χριστιανικών σχολείων. Παντοδύναμε και αιώνιε Θεέ, ταπεινός οικετεύομεν, ή να δια της ευσπλαγμίας σου λάμπουν ανακούφισιν πάντες εκείνοι, υπέρ των οποίων σοι αναπέμψαμεν δεήσεις, δια Χριστού Ιησού, του ευλογητός η Κύριε ο Θεός του παντός, διότι εκ των πλουσίων δωριών σου ελάβομεν των άρετων τούτων, καρπών της αμπέλου και της εργασίας των χειρών ημών, των οποίων εσύ προσφέρουμε, ή να γίνει περ ημών άρετος ζωής αιωνίου. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός του παντός, διότι εκ των πλουσίων δωριών σου ελάμβομεν των ίνων τούτων, καρπών της αμπέλου και της εργασίας των χειρών ημών, των οποίων σοι προσφέρουμε, ή να γίνει περ ημών ως η σωτήριος. Των ίνων που σου προσφέρουμε, σου Πάτερ και ευλογήσε. Δέστε αδελφοί, όπως ο Θεός Πατήρ ο Παντοδύναμος αποδεχθεί την ημετέραν θυσίαν. Ήθελ να δεχθεί ο Κύριος για τον Υιόν σου την θυσίαν αυτή, προσέφερον και δόξαν του ονόματος αυτού, προς όφελος ημών και πάσης της Αγίας αυτού Εκκλησίας. Τα δώρα, Κύριε, τα οποία κατά την εορτήν του Αγίου Βενίλδου σου προσφέρομεν, ασύνεσαι και τεύομεν, εις μεν την μεγαλειότητά σου αρεστά, δημάς δε η χάρις εις την μεσητείαν του σωτήρια. Δια Χριστού και μετά του πνεύματος σου, ανοσχόμεν τας καρδίας. Αληθώς και δίκαιος
και σωτήριον, πανταχού και πάντοτε ευχαριστόμεν σε, Κύριε, Άγιε Πάτερ, Θεέ παντοδύναμε και αιώνιε, διά Χριστού του Ιησού του Κυρίου ημών, υπομείνασα δε των σταυρών, ηλευθέρωσεν ημάς εκ του αιωνίου θανήν την αιώνιον. Δια τούτο, μετά των αγγέλων και των αρχαγγέλων, των θρόνων και των κυριότητων, και πάσης της στρατιάς των επουρανίων δυνάμεων, των ύμνων της δόξης σου ψάλλομεν, ακαταπαύστος λέγοντες. Άγιος, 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 Άγιος ο Θεός, Άγιος, Άγιος, Άγιος ισχυρός, έκρασε τον κόσμο Αίμα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ώστις ότε παρεδίδετο εις το εκούσιον πάθος, έλαβεν άρτον και ευχαριστήσας, ετεμάχισε και έδωσεν εις τους μαθητάς αυτού λέγον. Λάβετε, φάγετε εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το σώμα μου, το υπερ ημών παραδειγόμενον. Ομοίως μετά των δείπνων, φλαγών και των ποτήριων, ευχαριστήσας πάλι, έδωσεν εις τους μαθητάς αυτού λέγον. Λάβετε και πίετε εξ αυτού πάντες. Τούτο εστί το ποτήριον του αίματος μου, το της καινής και αιωνίου διαθήκης, το υπερ ημών και πολλών εκχυνόμενων εις άφεσιν αμαρτιών. Τούτο ποιείτε εις την εμήν ανάμνηση. Ή να τελειοποιείς αυτήν εν τη αγάπη, όμου μετά του Πάπα ημών Ιωάννου Παύλου, του Επισκόπου ημών Φραγκίσκου, παντός του κλήρου και σύμπαντος του περιουσίου λαού σου. Υπέρ μακαρίας αναπαύσεως των κεκοινημένων και υγείας και σωτηρίας των ζώντων, την Θείαν Λειτουργίαν ταύτην σοι προσφέρομεν, και υπέρ πάντων των παρακολουθούντων την Θείαν Λειτουργίαν ταύτην και υπέρ αυτών σοι προσφέρομεν ταύτην. Μνήστητη ως αυτός των αδελφών ημών των επελπίδη Αναστάσεως κοιμηθέντων και πάντων των εν τη αγάπη σου προαπελθόντων και πρόσδεξε αυτούς εις το φως του προσώπου σου. Πάντα σημάς δεομεθά σου ελέησον, είναι μετά της υπεραγίας Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, των Αγίων Αποστόλων και πάντων των Αγίων των απεώνων σοι ευαρεστησάντων, αξιοθόμεν να μετάσχομεν της αιωνίου ζωής, ή να υμνόμεν σε και δοξάζομεν για του Ιησού Χριστού και Υιού σου. Δι' αυτού και μετά παντοκράτορα, εν τη ενότητη του Παναγίου Πνεύματος, πάσα τιμή και δόξα αποδίδεται εις τους αιώνας των αιώνων. Απαλλαγόμεν δια παντός της αμαρτίας και προφυλαχθόμεν από παντός πειρασμού, προσμένοντες την μακαρίαν ελπίδα και την παρουσία του σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Ότι σου έστη η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα εις τους αιώνας. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο υπόνες του του πνεύματος σου. Αδελφοί, πριν πλησιάσουμε στην τράπεζα της αγάπης, ας εκδηλώσουμε και τη μεταξύ μας αγάπη ο ένας προς τον άλλο, σφίγγοντάς του το χέρι και ευχόμενος
Η ειρήνη του Χριστού να είναι μαζί σου. Άμνε του Θεού, ο έρωτας αμαρτίας του κόσμου, ελέησον ημάς. Άμνε του Θεού, ο έρωτας αμαρτίας του κόσμου, Ιδού ο αμνός του Θεού, ιδού ο έρωτας αμαρτίας του κόσμου, μακάρι όσοι προσεκλήθησαν εις το δείπνον του αμνού. Κύριε, δεν είμαι άξιος να εισέλθει υπό τη στέγη μου, αλλά είπε μόνο ένα λόγον και η ψυχή μου θα ιερευτεί. Ήρθε το σώμα του Χριστού να μας φυλάτει εις ζωήν την αιώνιον. Ήρθε το αίμα του Χριστού να μας φυλάτει εις ζωήν την αιώνιον. Μνηστητή μου, Κύριε, όταν έλθεις στην βασιλεία σου. Εις την βασιλεία είναι δική τους. Οι μέλλοντες να κοινωνήσετε προς Μνηστητή μου, Κύριε, μακάρι είναι εκείνοι που πένθουν, διότι αυτοί θα παρηγορηθούν. εις την βασιλεία σου, μνηστητή μου, Κύριε, όταν έλθεις στην βασιλεία, εις την βασιλεία σου, μνηστητή μου, Κύριε, όταν έλθεις στη βασιλεία σου. Μακάρι είναι εκείνοι που πεινούν και διψούν να ελεηθούν. Εις τη βασιλεία σου, μνηστητή μου, Κύριε, όταν έλθεις στην βασιλεία σου. Μακάρι είναι εκείνοι που έχουν καθαρή καρδιά, διότι αυτοί θα ειδούν. Έλθεις στην βασιλεία σου. Μακάρι είναι οι ειρηνοποιοί, διότι αυτό μνηστητή μου, Κύριε, όταν έλθεις στη βασιλεία σου. μακάρι θα είστε όταν θα σας υβρίσουν και θα σας καταδιώξουν και θα πούνε εναντίον σας κάθε κακό πράγμα. Λέγω ότι η ανταμοιβή σας θα είναι μεγάλη στους ουρανούς. Μνηστητή μου, Κύριε, όταν έρθεις στην βασιλεία. Ταπεινώς εικετεύομεν, Κύριε,
χάρις εις την μεσητεία του Αγίου Βενήλδου, αποδίωξον μακράν ημών τα σκότη της κακίας και φώτισον ημάς για του φωτός της αρετής του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού ως της Θεόσον, μετας εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Κύριος με τα πάντων ημών και μετά του πνεύματος σου, ο παντοδύναμος Θεός, Πατήρ, Υιός και Άγιον Πνεύμα, ευλογήσε πάντας ημάς. Τις τιμές τους θριάμβους βενίδε και τη δόξα σου στους ουρανούς, διαλαλεί με χαρά και λατρεία η καρδιά μας τα χείλη κι ολούς. Την καλή σου αδελφέ προστασία, του φωτός σου διδάσκαλα κτήρα, τη ζωή μας δεν μυθόμαστε. Την φτωχή ταπεινή σου καρδία και τους ζήλους σου την θαρπορία με την διάδοχου Πέτρου φωνή. Την καλή σφήνια με θερμή σου ζητούν η ηγεσία και συνάδελφοι και μαθητές, με θερμή σου ζητούν η ηγεσία της ζωής μας θερμίχνα. Της καρδιάς σου η καλοσύνη κι ο βαρός. Την καλή σου αδελφέ προστασία, του φωτός σου διδάσκαλα κτήρα, με θερμή μάθητες, με θερμή σου ζητούν ηγεσία της ζωής σου θερμή θαυμάστε.
και φως που είχε αυτό και δεν ήταν ορισμένες φορές. Δεν φαινόταν καλά. Δεν με Μάρια. Τώρα έχει άλλη δουλειά. Σαν τα λεπτά του χρόνου την χοροδία την βάλεις από την άλλη πλευρά. Ναι. Δεν μπορούσε. Ο Διονύκος κάθε χρόνο μου είχε κάτι. Πέρυσι έλεγε ένα κρουσκρά που περνούσε. Ήταν το Ευαγγέλιο της Λίμνης του Βεριάδου. Τώρα βρήκε την τηλεκάμερα. Όχι, θα πάμε από εκεί και θα μπορείς να... Στη μέση, αν δείτε τώρα θα δείτε τη μύτη του Βαγγέλιου. Μπορεί να καλώ λίγο. Όχι, παιδί μου, δεν μπορούσα να σε πάω. Παίρνεις, σιγά την ταινία.
Είναι βίντεο. Βίντεο. Έχει κασέτα. Ο Αντώνης ο Μαργαριτίνης στο τηλέφωνο. Μην μιλάς γιατί παίρνει αυτά που λες. Λέγε, δεν πειράζει. Όχι, δεν λέω, δεν το φεύγω. Γιατί? Είναι ένα Y5247. Στο κίνημα, ωραία. Ναι, με. Πήγες. Χθες πήγα εκεί πέρα, αλλά όχι φέρα πάνω, δεν είχα καιρό. Πήγαμε εκεί πέρα, το που πήγαμε στο λεπτό να κάνουμε μπάνιο εκεί πέρα, εδώ. Τους γυμνιστές, κατάλαβες. Κάτσα επίσης 3-4 ημέρες, σαν Τετιέν, Βαλόνς. Και μετά πήγα πάλι στη Ράνς. Κάναμε ένα γύρο με αυτοκίνητο και με το εργόσπιτο στη Γερμανία, την Ανία, μέχρι το Λουξεμβούργο. Ωραία βόλτα. Πήγα στην Μύκονο επίσης για μια μέρα να δω κάποιο παλιό μαθητή. Και από τις 13 είμαι στη Λίνα, στην Πανηγύρικη. Ο Βασίλης είναι λίγο κουρασμένος, θα ρίξει να πει θες παραπάνω. Πέρα έχουν ορεμίες, είδες. Πάρω το γιατρό. Βέβαια, λέγε τα πιο δυνατά τα παίρνουν και μέσα. Τα παίρνει και μέσα, εγώ να μην μιλάω τότε. Ωραία, λέ. Άνοιξε, παίρνει. Πάνω πάω γύρα, δεν μπορεί να φύγει κανένας. Κάμερα μαζί. Όχι. Γεια σου. Ό,τι έλειπε. Προχωράς τόσο γρήγορα, δεν σε πάει.